Κερασάκια. Τα κεράσια τα παίρνουμε από το δέντρο κερασιά που είναι ένα δέντρο φυλλοβόλο. Κερασιές έχει σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Κερασιές έχει στην Έβεσσα, στην Κατερίνη, στη Χαλκιδική και στον Εύρο. Τα κεράσια οριμάζουν τον Μάιο. Τα κερασάκια έχουν λεπτά κοτσανάκια και είναι ζευγαράκια. Τα κεράσια έχουν βαθύ κόκκινο χρώμα. Με τα κεράσια κάνουμε μαρμελάζα. Με τα κεράσια κάνουμε γλυκό του κουταλιού. Επίσης με τα κεράσια κάνουμε λικέρ. Με τα κεράσια στολίζουμε τις τούρτες. Με τα κεράσια στολίζουμε τις τούρτες και κάνουμε κέικ. Τα κεράσια μας βοηθάνε να κοιμηθούμε καλά. Τα κεράσια μας βοηθάνε να χάνουμε το λίπος από την κοιλιά και να δυναταίνουμε. Τα κεράσια μας βοηθάνε να μην πάθουμε καρκίνο. Τα κεράσια μας βοηθάνε να μην έχουμε πονοκέφαλο. Τα κεράσια μας βοηθάνε να μην πονάει το σώμα μας μετά τη γυμναστική.